Η δική μου άποψη είναι, στο συγκεκριμένο θέμα, να γίνει αυτό που είπαμε στην συνάντηση Μαξίμου, η Επιτροπή της Εκκλησίας και η Επιτροπή του Πρωθυπουργού. Με πρόταση του Πρωθυπουργού ήταν αυτό. Και συμφωνήσαμε ότι αυτή η χρονιά θα προχωρήσει όπως τις άλλες, από τις δύο επιτροπές που θα συσταθούν, της Εκκλησίας και της Πολιτείας, θα συνεργαστούν και το αποτέλεσμα θα αξιολογηθεί και θα γίνει η πράξη για τον ερχόμενο χρόνο. Συμφωνήσαμε σε αυτό. Ξέροντας όμως τον χαρακτήρα του Υπουργού μας, τον ρώτησα μπροστά στον Πρωθυπουργό, κύριε Υπουργέ, έχετε να μας πείτε κάτι δικό σας? Και μου απήντησε πανηγυρικά. Έχουμε μπροστά μας τον Πρωθυπουργό. Ακούμε τι λέει ο Πρωθυπουργός. Ο Υπουργός δεν κάνει τίποτα άλλο παρά υλοποιεί τις αποφάσεις του Πρωθυπουργού. Και επομένως θα προχωρήσουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Φύγαμε ειρηνικά και όμορφα χαιρετηθήκαμε. Είπαμε τις απόψεις μας στους δημοσιογράφους που βγαίνουμε. Δεν προλάβαμε να φύγουμε. Και ο κύριος Φίλης τα άλλαξε όλα. Τόσο που αισθάνθηκα πολύ και εγώ και τα μέλη της Επιτροπής άσχημα όταν πήγαμε στη Σύνοδο να τους έχουν πει άλλα πράγματα.